Σε έναν απομακρυσμένο κόσμο του Minecraft, υπήρχε ένα χωριό που βρισκόταν στις παρυφές μιας τεράστιας αβύσσου. Κανείς δεν γνώριζε που οδηγούσε αυτή η σκοτεινή τρύπα, αλλά όλοι στο χωριό φοβόντουσαν να την πλησιάσουν. Οι παλιότεροι κάτοικοι μιλούσαν για μια παλιά κατάρα που ακολουθούσε την Άβυσσο, μια κατάρα που προκάλεσε την εξαφάνιση ολόκληρων γενναίων. Ο πρωταγωνιστής της ιστορίας. Ένας νεαρός παίκτης με το όνομα Eric, είχε μόλις μετακομίσει στο χωριό. Ήταν τολμηρός και γεμάτος περιέργεια, και οι ιστορίες των χωρικών τον άφηναν μάλλον αδιάφορο. Μια μέρα, αποφάσισε να εξερευνήσει την Άβυσσο, παρά τις προειδοποιήσεις των γερόντων. Όταν έφτασε στην άκρη, ένιωσε έναν ψυχρό αέρα να φυσά από τα βάθη. Κοιτάζοντας κάτω, το σκοτάδι φαινόταν ατελείωτο. Με μια αποφασιστική ανάσα, άρχισε να κατεβαίνει προσεκτικά, χρησιμοποιώντας σκάλες και σχοινιά που είχε προετοιμάσει. Καθώς κατέβαινε όλο και πιο βαθιά, οι ήχοι του χωριού άρχισαν να εξασθενούν μέχρι που επικράτησε η απόλυτη σιωπή. Ξαφνικά, οι σκιές γύρω του άρχισαν να κινούνται. Ο Έρικ σταμάτησε και κράτησε την ανάσα του, παρατηρώντας προσεκτικά. Από τα βάθη της αβυσσού άρχισαν να εμφανίζονται μορφές. Σκοτεινές και ακαθόριστες που πλησίαζαν αργά προς αυτόν. Τα μάτια τους άστραψαν με μία απόκοσμη λάμψη και ο Έρικ ένιωσε έναν ανεξήγητο τρόμο να τον πλημμυρίζει. Απρόσμενα, ακούστηκε ένας ψίθυρος, αχνός και ανησυχητικός. «Μη κατεβαίνεις πιο βαθιά. Μη τους ελευθερώσεις». Ο Έρικ δεν μπορούσε να καταλάβει από πού ερχόταν η φωνή, αλλά συνέχιζε να κατεβαίνει, παρά τον τρόμο που μεγάλωνε μέσα του. Όταν έφτασε στον πυθμένα, αντίκρισε μια αρχαία πύλη, φτιαγμένη από σκοτεινό υλικό που δεν είχε ξαναδεί. Οι σκιές γύρω του άρχισαν να γελούν, ένας ήχος που τον έκανε να παγώσει. Ήταν παγιδευμένος. Οι σκιές άρχισαν να πλησιάζουν γρήγορα, οι ψίθυροι έγιναν κραυγές και το έδαφος κάτω από τα πόδια του άρχισε να τρέμει. Πριν προλάβει να αντιδράσει, η πύλη άνοιξε με έναν κρότο. Από μέσα ξεχύθηκε ένα στρατό σκοτεινών πλασμάτων. Πλάσματα που δεν ανήκαν σε αυτόν τον κόσμο. Ο Έρικ άρχισε να τρέχει, αλλά τα πλάσματα τον πρόλαβαν. Τον έσυραν μέσα στην Άβυσσο και η πύλη έκλεισε πίσω τους με έναν εκοφαντικό ήχο. Από εκείνη την ημέρα, το χωριό εγκαταλείφθηκε. Οι ελάχιστοι επιζώντες μιλούσαν για τον ήχο της πύλης που κλείνει και για τις κραυγές που ακούστηκαν από την Άβυσσο. Ο θρύλος του Έρικ πέρασε από γενιά σε γενιά. Με κανέναν να μην τολμά πια να πλησιάσει την Άβυσσο. Ίσως κάποιος να βρει το θάρρος να κατέβει ξανά, αλλά οι θρύλοι προειδοποιούν, όποιος διαβεί την πύλη, δεν θα επιστρέψει ποτέ.